Μπρικάρω. Πιάνετε το κινητό σας, το βγάζετε και κολλάει. Θέλετε να πάρει τηλέφωνο και δεν πιάνει σήμα. Έχεις μπρικάρει. Δηλαδή από τη λέξη brick. Από το τούβλο. Από την ελληνική λέξη μπρίκι. Βρήκε που κάνουμε καφέ. Μα η ίδια λογική είναι και από το brick το αγγλικό. Ναι, το μπρίκα που μπαίνει στην πρίζα. Το τούβλο. Το τούβλο στα αγγλικά είναι brick, έτσι. Ναι, αλλά άμα το συνδέσουμε και με τα αγγλικά, όπως είναι ο αντάπτορας που φορτίζουμε για παράδειγμα το κινητό μας, ο φορτιστής στο πάνω, το μεγάλο μέρος, ονομάζεται brick. Οπότε αφού είναι και για ηλεκτρονικό, μπορούμε να το συνδέσουμε ακόμα περισσότερο. Άρα είναι αυτό που κολλάει η συσκευή ηλεκτρονική, το μπρικάρο. Μάλιστα. Κολλάει ή αλλιώς. Μπρικάρισε, ας πούμε, το κινητό. Ναι, είναι Μπρικάρισε, λάγκαρε. Έπαθε κλακάζ που λέμε στον αγγλισμό, ας πούμε. Ορίστε. Ή έπαθε κλακάζ που λέμε. Κύριε Λαγκάρο. Δεν κατάλαβα τίποτα. Μήπως μια ηλεκτρονική συσκευή, να τώρα εδώ πέρα το λάπτοπ δεν δουλεύει. Μόνο για τις συσκευές συμβαίνει αυτό. Είναι για τα ηλεκτρονικά. Ναι, ναι. Μάλιστα. Δεν μπορώ να πω ότι μπρίκαρα εγώ, ας πούμε, κόλλησα από αυτά που λέω. Κάνουμε δηλαδή μισή εγκυριά, γλυκή λέξη, μισή εγκυριά. Υπάρχουν αυτά τα ρήματα και ο παρατατικός του τάβε δεν νομίζω, έτσι. Δεν νομίζω. Γκριντζάρα. Γκριντζάρισα, δεν ξέρω αυτό. Έτσι, αόριστος.